Άγγελος εδώ. Σήμερα θα δούμε το νέο update 1.7 στο Soul Engine. Έχω πάρει λίγα τα καινούργια ώρας, αλλά δεν τα έκανα record. Είμαι εδώ με το φίλο μου Colby Senior Pay to Win, που στην πραγματικότητα λέγεται Ergito, να ξέρετε. Ναι, και θα σας πει γεια. Γεια. Σήμερα θα δούμε το νέο update, το 1.7. Εν τω μεταξύ κάποιοι μπορεί να μην έχετε δει και αυτό το βίντεο που κάναμε με τον Μπρόλι σας. Α, ναι, όντως. Λοιπόν, να αρχίσουμε καταρχήν τι πήραμε σήμερα, είπα. Όχι, αυτό θα το δείξουμε στο τέλος. Παιδιά, αλλάξανε το parkour εδώ πέρα, το κάνανε λίγο πιο εύκολο κατά τη γνώμη μου. Αλλά εγώ κολλάω τώρα λίγο. Γι' αυτό ρε φίλε, δεν μπορώ να κάνω εκείνο το jump γιατί λαγκάρω. Ωραία. Το πήρα. Και μόλις το πήρα πλήσιος νομίζω. Ναι. Και αλλάξανε, βασικά δεν αλλάξανε το location, απλά επειδή βάλανε αυτό το leaderboard εδώ πέρα, είναι πίσω από εδώ το potion. Έχουν βγάλει κάτι νέα πράγματα που θα πάμε σε αυτά σε λίγο. Πρώτα θα τσεκάρουμε τα νέα biomes. Το πρώτο είναι το Hell. Δεύτερο είναι το Corruption. Και νομίζω αυτά είναι, δεν ξέρω αν έχει περισσότερα. Άμα είμαι λάθος, γράψτε μου στα comments άμα είμαι λάθος, εγώ και ο Ergito που λέμε ότι δεν έχει. Γράψτε στα comments. Μπορεί να είχα βάλει, το glitch υπάρχει, δεν είναι καινούργιο. Ναι. Σε λίγο θα πάμε και στα auras, αλλά τώρα θα δείξουμε τα καινούργια πράγματα που έχουν βγει. Πρώτα, πάμε στα gloves. Περιμένετε λίγο παιδιά, επειδή τυχαίνουν συνέχεια πράγματα. Έχει βγει μόνο το ένα που είναι το volcanic, τα άλλα δύο δεν είναι αγάπια για όσους ρωτάνε. Πρώτο καινούργιο είναι... Να κάνεις save στα biomes. Πρώτο καινούργιο είναι το volcanic device. Δύσκολο κατά τη γνώμη μου, γιατί ποιος θα πάρει Hades. Ναι, και... Εγώ δεν θα πάρει. Και επόμενο είναι το Strange Controller και το Biome Randomizer. Δεν ξέρω τι κάνουν αυτά ακόμα, αλλά κάτι είναι. Εγώ ξέρω τι κάνει μόνο το πρώτο. Και εγώ ξέρω. Αλλά δεν θυμάμαι. Φυσικά δεν ξέρω. Αλλά ναι. Τώρα θα πάμε στα καινούργια items. Δεν θα πω τι κάνει. Όχι. Θα το πω μετά. Πρώτο είναι το Icicle. Το Icicle. Έχω πάρει λίγα. Δεύτερο είναι το Wind Essence. Και έχει άλλα λίγα, περιμένετε να σας τα δείξω παιδιά. Στο Strange Control, ωραία. Είναι το Eternal Flame, το Piece of Star και το Rainy Bottle και το Corruption. Δεν ξέρω, Corrupted, δεν ξέρω κάπως έτσι. Και νομίζω αυτά είναι από τα items, δεν νομίζω να έχει άλλα items. Και όπως βλέπετε νέο aura. Το Piece of Star το είπες. Ναι, το είπα. Και σε λίγο παιδιά θα πάμε στα auras. Σήμερα σε αυτό το βίντεο δεν θα κάνουμε τίποτα άλλο, θα δείξουμε τα auras και αυτά που δείξαμε πριν. Ωραία, τώρα πάμε στα auras. Αυτό που έτυχα μόλις τώρα είναι το Hazard, που είναι και αυτό ένα νέο aura. Είναι το Hazard. Δεύτερο είναι το Quartz. Και κατά τη γνώμη μου είναι πολύ καλό το Quartz. Κοιτάξτε το, απλά κοιτάξτε το. Τρίτο είναι το... όχι Gilded παιδιά, δεν ξέρω γιατί βγήκε. Επειδή έτυχα Gilded, ναι. Corrosive. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν μ' αρέσει. Επόμενο είναι το... Click. Και όπως φαίνεται κάτι τυχαίο φλαμ... το καλό παιδάκι. Corrosive, το νέο. Επόμενο είναι το Glock. Θα σκοτώσω το Ergito με αυτό. Ακούστε λίγο. Εγώ όταν πήρα το Corrosive, εγώ νόμιζα ότι ήταν IPs. Δεν ξέρω γιατί. Μα είναι limited, ήταν limited το IPs, ναι. Δεν ξέρω γιατί το είχα στο νερό. Μπρο, το IPs. Οκ. Και τα υπόλοιπα θα σας τα δείξω τώρα εδώ πέρα. Επόμενο είναι το Forbidden. Ένα στα 404.
Δεν μπορώ να σας δείξω όλα τα καινούργια, απλά αυτά που έχω. Το IRC, καλύτερο είναι το IRC αυτό που έχω εγώ, το leak. Επόμενο είναι το Glock, εντάξει σας το έδειξα αυτό. Το Hazard, το Quartz σας το έδειξα. Εδώ έκλεισε. Εδώ μεταξύ, αυτό που δεν έχει ο Άγγελος που πήρα εγώ είναι το Starlight που βγήκε τώρα, ναι. Το έχω το Starlight. Το έχω σβήσει βασικά. Είχα Starlight, απλά το έχω σβήσει. Έχω πάρει πολλά Starlight. Θες να πάμε να δείξουμε τι πήραμε σήμερα. Τώρα να βάλω λίγο τα Gilded Coins, να φτιάξω λίγο Gilded Coins γιατί... Βασικά εγώ θα δείξω, δεν θα δείξεις εσύ, γιατί εσύ λογικά σήμερα δεν πήρες τίποτα. Πήρα απλά τα έκανα delete επειδή ήταν άχρηστα. Όπως το Diabolic Void και τα 3 Undead Devil. Ωραία παιδιά, θα κάνω λίγο use τα Gilded Coins και θα δείξουμε τα Auras, τα καινούργια που πήρε ο Ρεγίτο. Λοιπόν, Περίμενε! Βιάζεσαι, ηρέμησε. Ηρέμησε. Ωραία. θέλω να πάρω το μετωπόστημα. Ναι. Αρχίσω. Όχι, επειδή κάτι έτυχα. Βασικά, περίμενα να σου πω. Ωραία, τώρα άρχισε. Λοιπόν, σήμερα πήρα περίπου 10 undead, που είναι αυτά εδώ, όποιος δεν ξέρει. Undead, και όπως βλέπετε παιδιά έφαγε και buff το Undead. Άρα το power και αυτό είναι καινούριο aura, πώς σας φαίνεται? Αν είναι αυτό που δεν έχει ο Άγγελος που νόμιζε ότι ήταν Comet. Μετά πήρα περίπου Aquatic και Nathilius, πήρα πάρα πολλά, το Starlight. Πήρα και σήμερα και ένα Exotic. Πάλι. Πήρα και ένα Diabolic Void, πήρα περίπου σήμερα, πήρα πάρα πολλά Diabolic Void. Πήρα και ένα Bounded και πριν από λίγο που πήρα τον Άγγελο PC, πήρα αυτό εδώ. Παιδιά, ο Bro είναι πολύ τυχερός. Εγώ τα μόνα καλά που έχω είναι το Twilight που το πήρα σε Breakthrough, αυτό είναι ένα στα 6 εκατομμύρια. Lunar Full Moon που είναι ένα στα 5 εκατομμύρια. Virtual ένα στα 2,5 εκατομμύρια και το Magnetic Reverse Polarity. Δείξε λίγο τα spins μου, ήταν 28.000. Ναι, ήταν 28.000 παιδιά τα spins. Έχουμε να δείξουμε κάτι άλλο. Δεν νομίζω. Παιδιά, νομίζω αυτά ήταν για σήμερα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.